Ο υποψήφιος Δήμαρχος Ναυπλίου Χρήστος Γραμματικόπουλος επισκέφθηκε σήμερα το πρωί τον Δήμο Μηδέας, όπου είχε συνάντηση με τους υπαλλήλους Δημοτικού Συμβούλους και την Δήμαρχο Κανέλα Τζιάρου. Σήμερα έχουμε επισκεφθεί το Δήμο της Μηδέας και συγκεκριμένα το Δημαρχείο της Μηδέας εδώ στην Αγία Τριάδα. Με συνοδεύει ένα μικρό κλιμάκιο υποψηφίων Δημοτικών Συμβούλων. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως την Δήμαρχο, την κυρία Τζιάρου, η οποία ευγενέστατα αποδέχτηκε το αίτημα το οποίο έκανα προς αυτήν να έχουμε αυτή τη συνάντηση, αυτή την εθιμοτυπική συνάντηση, μέσω της οποίας θα ανταλλάξουμε κάποιες απόψεις, κυρίως θα μας ενημερώσει για μια σειρά από ζητήματα, προβλήματα που πάντοτε, όπως ξέρετε, υπάρχουν. Έχουμε σκοπό το ίδιο ακριβώς να κάνουμε και με όλους τους υπόλοιπους Δήμους, με το Δήμο της Ασίνης και με το Δήμο της Νέας Τήρινθας, δηλαδή τους τρεις Δήμους ουσιαστικά που γινόμαστε παρέα με το Δήμο Ναυπλίων, ένας μεγαλύτερος Δήμος. Ξεκινήσαμε έτσι από τον μεγαλύτερο Δήμο πληθυσμιακά, που είναι ο Δήμος Μηδέας, και θα συνεχίσουμε με τους υπόλοιπους. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε όλοι, ο Καλλικράτης πλέον, αυτή η διοικητική μεταρρύθμιση αποτελεί νόμο του κράτους και ως εκ τούτου σε 7 μήνες ουσιαστικά θα πρέπει να λειτουργήσει το καινούριο διοικητικό σχήμα. Εμείς λοιπόν θέλουμε, επειδή διεκδικούμε την πλειοψηφία από τους πολίτες, θέλουμε να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι, έτσι ώστε να μπορούμε να ανταποκριθούμε στα καθήκοντά μας, εφόσον αυτά μας δώσει τη δυνατότητα ο κόσμος με την εντολή του να αναλάβουμε αυτή τη μεγάλη ευθύνη και τη μεγάλη τιμή. Αυτό το οποίο θα ήθελα επίσης να μεταφέρω είναι ότι αυτή την εποχή που κακά τα ψέματα, έτσι γυρίζοντας και σε όλες τις περιοχές, όχι με θεσμικό τρόπο, εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε μια δημοτική παράταξη, δεν έχουμε κάποιο θεσμικό υπόβαθρο, έτσι. Πέραν από την ενημέρωση που παίρνω από τους πολίτες έξω, ήθελα να έχω και την θεσμική, ας το πούμε, ενημέρωση, όπου κακά τα ψέματα, οι άνθρωποι, οι αιρετοί, αυτοί που έχουν υπηρετήσει εδώ, όπως η κυρία Δήμαρχος, έχουν υπηρετήσει τον τόπο τους, μπορούν να μας δώσουν αυτή την ενημέρωση με πιο έτσι επίσημο τρόπο και πιο έτσι στοιχειοθετημένο τρόπο. Τέλος, κλείνοντας, θέλω να δώσω και ένα μήνυμα, αν θέλετε. Αφουγκραζόμαστε όλοι ότι την περίοδο αυτή γενικά ο κόσμος βρίσκεται σε μια ανησυχία, έχει ένα άγχος, έχει χάσει λίγο και το ηθικό του από τη γενικότερη οικονομική κατάσταση, βέβαια. Δεν έχει σχέση αυτό με την τοπική αυτοδιοίκηση. Και θα ήθελα να μεταφέρω ένα μήνυμα ότι η δική μας η προσπάθεια ασφαλώς δεν μπορεί να διορθώσει τα ζητήματα που αφορούν όλη τη χώρα, βέβαια, αλλά όμως εδώ στην τοπική κοινωνία τη δική μας, στον καινούριο Δήμο μας, στον Ναύπλιο, στην Αγία Τριάδα, στο Δήμο Ασίνη, στη Νέα Τήρινθα, παντού, θέλουμε να επαναφέρουμε την ελπίδα, το χαμόγελο και την αισιοδοξία. Αυτός είναι ο στόχος μου, αυτός είναι ο στόχος όλων των συνεργατών μας, να ξαναεπαναφέρουμε το χαμόγελο και την αισιοδοξία που έχει χαθεί, όχι βέβαια ευθύνη της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά ευθύνη άλλων παραγόντων λόγω της μεγάλης αυτής της οικονομικής κρίσης που μαστίζει τους πολίτες. Για να το πετύχουμε όμως αυτό, έχουμε καταλάβει καλά ότι πρέπει να προετοιμαστούμε πάρα πολύ σκληρά, πρέπει να διαβάσουμε καλά τα προβλήματα, πρέπει να σχεδιάσουμε ένα σοβαρό και υπεύθυνο πλάνο για να μπορέσουμε να προσφέρουμε αυτό το χαμόγελο, αυτή την ελπίδα και αυτή την αισιοδοξία σε λίγους μήνες. Και πάλι θέλω από την καρδιά μου να ευχαριστήσω την κυρία Δήμαρχο, η οποία μας καλοδέχτηκε και για την βοήθεια και τη συνεργασία την οποία μας παρέχει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Βεβαίως είναι υποχρέωσή μας, οποιοδήποτε από τους ενδιαφερόμενους υποψήφιους δημάρχους θέτει ένα τέτοιο ερώτημα, το να επισκεφτεί το Δήμο μας, να ενημερωθεί για τα προβλήματά του και γενικότερα να καταλάβει περισσότερα πράγματα για την περιοχή μέσα από το πνεύμα με το οποίο εμείς χειριζόμαστε κάποια θέματα, τα οποία είναι τρέχοντα και ενδιαφέροντα. Είναι πολύ σημαντικό και είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε τέτοια προσπάθεια ενημέρωσης γίνεται. Ευχαριστώ και τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους. Πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για μας. Και να ξαναπώ ότι είμαστε στη διάθεση οποιοδήποτε θέλει οποιαδήποτε πληροφόρηση για το Δήμο. Θεωρώ ότι όσον αφορά τη νέα αρχιτεκτονική δομή της αυτοδιοίκησης, έχει πάρα πολλά προβλήματα. Εγώ έχω χαρακτηρίσει με την πλευρά μου το σχέδιο αυτό πολύ φιλόδοξο, από την άλλη πολύ πρόωρο, άκερο και ίσως ακατάλληλο για την παρούσα χρονική στιγμή, την οικονομική συγκαιρία αυτή την οποία διέρχεται η χώρα. Εύχομαι και πραγματικά το εύχομαι αυτό να επιτύχει αυτό το τόλμημα.
θέλει πάρα πολύ δουλειά. Χαίρομαι που βλέπω νέους ανθρώπους που ασχολούνται με τα κοινά και ειλικρινά εύχομαι σε όλους τους υποψήφιους, σε όποια παράταξη και με όποιο σχήμα και αν κατέβουν, καλή επιτυχία. Θα ήθελα να δηλώσω ότι είμαι στη διάθεση οποιοδήποτε, για οποιαδήποτε ενημέρωση θέλει, για οτιδήποτε θέλει και ειλικρινώς εύχομαι καλή επιτυχία σε όλο τον κόσμο, ο οποίος πραγματικά ενδιαφέρεται για την πρόοδο αυτού του τόπου, πάντα με όφελος και κέρδος των συμφέρων των δημοτών. Η θέση όσον αφορά τα εκλογικά με τον Καλλικράτη, ποια θα είναι? Δείτε, ούτως ή άλλως τώρα το νομοσχέδιο, τι εννοείτε, το αν θα είμαι υποψήφια, εννοείτε, το έχω δηλώσει ότι δεν έχω καμία πολιτική φιλοδοξία. Έχω δηλώσει και στο παρελθόν τις προθέσεις μου. Μ' αρέσει αυτός ο τόπος, ενδιαφέρομαι, ίσως όμως την παρούσα χρονική στιγμή έχω και άλλες προτεραιότητες στη ζωή μου. Άρα δεν αποτελώ αντίπαλο για κανέναν και με ειλικρινά και από καρδιάς θα στηρίξω όλους. Με την αποχή μου από τα κοινά. Δηλαδή δεν θα... Ναι, βέβαια, και αυτό το έχω ξεκαθαρίσει. Ήθελα όμως να σας κάνω και μια γενικότερη τοποθέτηση για αυτό που σας λέω, ότι βέβαια το νομοσχέδιο έχει ψηφιστεί, όμως σήμερα η θέση μου ήταν τελείως διαφορετική. Θεωρώ ότι η Μηδέα δεν είναι ένας τουριστικός δήμος, η Μηδέα είναι ένας αγροτοκτηνοτροφικός δήμος και ίσως θα είχε ένα καλύτερο μέλλον με τους όμορους δήμους, όπως είναι ο Δήμος Μυκηναίων. Θεωρώ απαράδεκτο αυτό που συνέβη με το Δήμο Μυκηναίων και νομίζω ότι και εμείς οι αιρετοί αυτή τη παρούσα χρονική συγκυρία στο νομό Αργολίδας δεν έχουμε δει τόσο σοβαρά το θέμα και ένας Δήμος με τέτοια παγκόσμια φήμη θα έπρεπε ίσως να υποστηριχθεί διαφορετικά και από όλους μας. Είδατε ότι δεν αναφέρομαι μόνο στο δικό μου Δήμο. Τώρα, όσον αφορά το σχέδιο, επαναλαμβάνω ότι αυτό το νομοσχέδιο είναι φιλόδοξο. Εύχομαι πραγματικά να γίνει. Υπάρχουν πάρα πολλά κενά, πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να διευκρινιστούν και όταν το διαβάσει κανείς ή το δει στην πράξη του θα το καταλάβει. Από εκεί και πέρα. Ξέρω ότι οι άνθρωποι που θα ασχοληθούν πρέπει να έχουν πάρα πολύ όρεξη και μεράκι, να αγαπούν τον τόπο τους και πραγματικά να ενδιαφερθούν γι' αυτό. Τώρα δεν χρειάζεται να πω κάτι για το δικό μας το έργο, το οποίο εννοείται συνεχίζεται γιατί έχουμε πάρα πολύ για αυτά. Αναφορά θα σας κάνω, δεν μπορεί να γίνει τέτοια αναφορά μέσα σε 5 λεπτά. Λοιπόν, όποτε θέλετε, από εκεί και πέρα δεν είναι θέμα απολογισμού η σημερινή κουβέντα. Η σημερινή κουβέντα είναι θέμα μια εφημοτική επίσκεψη ενημέρωση. Προς τον κύριο Γραμματικόπουλο, εγώ ειλικρινά εύχομαι σε όλους σας καλή επιτυχία. Το ξαναλέω και εύχομαι να πάτε καλά και ως όποια θες και να είστε, να ενδιαφέρεστε για τα προβλήματα των δημοτών που πραγματικά πιστέψτε με είναι πάρα πολλά. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.